Έχω τρελαθεί με την ΑΕΚ τώρα γι' αυτό. Εγώ άλλους βλέπω στην ΑΕΚ. Λογικό είναι. Είναι σαν να είσαι όμορφος και κάνεις και καλύτερο σεξ, αλλά η γκόμενά σου σε παρατάει για το ματιάμπα. Ο Ματιάμπα εμπνέει τους. Αυτή τη στιγμή τι να κάνουμε τώρα? Ο Ισαΐας Ματιάμπα είναι η κινητήριος δύναμη των μαπών. Ο Ματιάμπα να είναι μαζί σας. Θεός φυλάξει το Ματιάμπα μας. Γεια σου Ματιάμπα μεγάλε, είσαι πραγματικά το πρότυπό μας. Αλήθεια να φέρω το μικρό το δεντράκι. Δεν είναι μικρό, κανονικό δεντράκι είναι. Το μαύρο να βάλουμε πάνω. Πού θα βρούμε μικρά Ματιάμπα? Σε γλόμπο. Ματιαμπιόνια έλες. Ματιαμπιόνια να το φωτίσουμε. Λοιπόν. Υπάρχει Ματιάμπα και θα σε τιμωρήσει, να το ξέρεις. Πιστεύεις στο Ματιάμπα? Να το ξέρεις αυτό. Ξέρεις τι? Ναι. Να σου πω κάτι. Είναι προσωπική. Ναι. Η θρησκεία είναι προσωπική υπόθεση του καθενός. Ο Ματιάμπα δεν είναι. Ναι, ο Ματιάμπα δεν είναι. Στέλνουν κανονικά ματ και ενώ Ματιάμπα και το μήνυμά τους. Ναι. Ανοίγει ο Ματιάμπα το ψυγείο και το ζελεδάκι τρέμει μέσα στο πιάτο. Και λέει ο Ματιάμπα, μη φοβάσαι, γάλα θα πιω. Φάει κεμπάπ Ματιάμπα. Δεν παχαίνει και ομορφαίνει. Χαχαχα. Ναι. Κόφτο. Είναι μήνυμα. Η Αθηνά Οικονομάκου. Τι λέει? Σας ακούω, καλημέρα. Όχι! Βάλε κομμάτι. Όχι,